Ο Κυπριακός Σύνδεσμος Αειφόρου Τουρισμού συμμετέχει στο πρόγραμμα αποκατάστασης των ξηρολιθιών. Ο Φίλιππος Δρουσότης, πρόεδρος του Συνδέσμου, μας εξηγεί ότι η επένδυση στον εμπειρικό τουρισμό προσελκύει επισκέπτες οι οποίοι, περιδιαβαίνοντας τα χωριά μας, έχουν την ευκαιρία να απολαμβάνουν ένα ιδιαίτερα όμορφο και αυθεντικό θέαμα που αναδεικνύει την πολιτιστική μας κληρονομιά. Εμείς είμαστε ένας οργανισμός μη κερδοσκοπικός, μη κυβερνητικός που δραστηριοποιείται τα τελευταία 20 χρόνια και κάνουμε διάφορες δράσεις όσον αφορά τον τουρισμό και την πρόθεση του αειφόρου και, αν θέλεις, και του υπεύθυνου τουρισμού. Ακούγοντας προηγουμένως την Επίτροπο ότι είναι και ένα είδος τουρισμού, είμαστε υποστηριχτές αυτού του είδους τουρισμού που λέγεται εμπειρικός τουρισμός ή διαφορετικά τουρισμός ειδικών ενδιαφερόντων, το οποίο μπορεί να προσελκύσει αρκετών κόσμων και για τις ξηρολιθιές και άλλα διαφορετικά είδη τουρισμού που μπορεί να προσελκύσουν κόσμο κατά τη διάρκεια της χρονιάς και τη χειμερινή περίοδο. Ο εμπειρικός τουρισμός είναι ένα είδος που ανθοφορεί τα τελευταία χρόνια. Είναι ένας είδος που ανθοφορεί, χρησιμοποιείται ευρέως από πολλοί κόσμο, ενώ είσαι σε διακοπές, δημιουργούνται εμπειρίες τις οποίες θα διατηρήσεις για το υπόλοιπο της ζωής σου. Ο τουρίστας που έρχεται για να κερδίσει εμπειρίες κατά τη διάρκεια των διακοπών του είναι καλύτερος τουρίστας, μπορεί να ξοδεύει και περισσότερα και να εκτιμά περισσότερα τον τόπο που επισκέπτεται. Και η ξηρολιθιά μπορεί να είναι ένα είδος εμπειρικού τουρισμού, όπως και άλλα είδη τουρισμού, όπως το bird watching, αν θέλετε, οι περπατητές ή οτιδήποτε άλλο. Από τη δική σας εμπειρία σε σχέση με το εξωτερικό, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τις ξηρολιθιές μας ως ένα τέτοιο είδος τουρισμού? Βεβαίως. Μπορούσαμε να τις χρησιμοποιήσουμε και υπάρχουν και εξειδικευμένοι τουριστικοί πράκτορες που προωθούν τέτοιου είδους τουρισμού. Όταν είναι έτοιμο το προϊόν μας, μπορούμε να το προωθήσουμε και να έχουμε καλά και θετικά αποτελέσματα. Ποιες διαδρομές της Κύπρου θα λέγατε ότι εντοπίζονται αυτοί οι χώροι που θα μπορούσαν να γίνουν τόποι έλξης? Η περιοχή που είμαστε εδώ πέρα, τα Κρασοχώρια, υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές που υπάρχουν δόμες. Εγώ, επειδή φτάνω από τη Δρούσια, η περιοχή εκεί πέρα της Λαώνας του Ακάμα, τα χωριά εκεί πέρα είχαν πάρα πολλές δόμες και δυστυχώς αυτή τη στιγμή έχουν εξαφανιστεί. Ευελπιστούμε ότι σύντομα θα τις ξαναχτίσουμε. Εγκαταλείποντας την αμπελουργία, εγκαταλείπονται και οι ξηρολιθιές. Και ευελπιστούμε να γίνουν έναν πόλος έλξης, αν θέλετε, για τα χωριά της Κύπρου που έχουν ξηρολιθιές. Ευελπιστούμε ο κόσμος να συνεχίσει να έρχεται στα χωριά που έχουν πληγεί από τις πρόσφατες πυρκαγιές και εμείς, σαν ανθρώποι του τουρισμού, ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο του τουρισμού για να συνδράμει όσον είναι δυνατόν, είτε με τεντροφυτεύσεις είτε με εκστρατείες ενημέρωσης, για να πετύχουμε το στόχο μας να αναπληρωθεί το κενό που έχει δημιουργηθεί από τις τελευταίες πυρκαγιές.